Το αφήγημα είναι γνωστό. Όταν οι γυναίκες ερωτεύονται, απομακρύνονται από τις φίλες τους. Πρόκειται για έναν μύθο που επαναλαμβάνεται αλλά σπάνια αναλύεται. Η πραγματικότητα όμως είναι πιο σκληρή και πολύ πιο άβολη. Οι γυναικές φιλίες δεν διαλύονται επειδή μια γυναίκα βρήκε σύντροφο. Διαλύονται επειδή κάποιες φίλες δεν αντέχουν να βλέπουν την ευτυχία της άλλης, ή απλά δεν ήταν ποτέ φίλες οι πρώτες, εξ αρχάς. Έψαχναν ένα συναισθηματικό δεσμό για να καλύψουν το κενό τους. Τέλος πάντων, η φθορά δεν ξεκινά από την απόσταση. Ξεκινά από το βλέμμα που αλλάζει. Από τον υπενιγμό, από το παθητικό ανταγωνισμό, από την αίσθηση ότι κάποια ξεφεύγει, προοδεύει, λάμπει περισσότερο. Και όταν η λάμψη της μίας αναδεικνύει τις σκιές της άλλης, εκεί αρχίζει η ρογμή. Στις γυναικείες παρέες υπάρχει συχνά ένα άγραφο συμβόλαιο. Να συμπονούνται στα δύσκολα, να κουβαλούν η μία την άλλη. Το δύσκολο δεν είναι να είσαι δίπλα στην άλλη όταν καταραίει όμως. Το δύσκολο είναι να τη στηρίζεις όταν αρχίζει να σηκώνεται, όταν βελτιώνεται, όταν της πάνε καλά τα πράγματα. Εκεί φαίνεται το μέγεθος της καρδιάς. Ζούμε σε μια εποχή όπου η σύγκριση είναι συνεχής. Τα social media μεγεθύνουν τις επιτυχίες και εξαφανίζουν τις διαδρομές. Η ευτυχία της άλλης δεν φαίνεται ως έμπνευση, αλλά ως απειλή. Και σε περιβάλλοντα όπου κυριαρχεί ο εσωτερικευμένος ανταγωνισμός, η ζήλια γίνεται με μανδύα αδιαφορίας, αποξένωσης ή και ψευτοσυμπόνιας. Ο φθόνος σπάνια εμφανίζεται ως ξεκάθαρη εχθρότητα. Εκδηλώνεται με sad tweets, με υπονοούμενα, με την απουσία, εκεί που θα έπρεπε να υπάρχει παρουσία. Εκεί που θα έπρεπε να υπάρχει το μπράβο, εμφανίζεται το «και λοιπόν». Οι γυναικείες φιλίες είναι ιερές, αλλά είναι και ευάλωτες, ειδικά όταν δεν υπάρχει εσωτερική ασφάλεια και ψυχική ωριμότητα. Η ευτυχία της άλλης δεν απειλεί. Αντίθετα, όταν αναγνωρίζεται, ενισχύει. Η πραγματική φιλία δεν φοβάται το φως, το χαίρεται, το επιβραβεύει. Δεν χρειάζεται να είναι όλες φίλες μεταξύ τους. Αλλά αν δεν μπορεί κάποια να χαρεί με την ευτυχία της άλλης, δεν της άξιζε ποτέ η φιλία της. Το πρόβλημα λοιπόν δεν είναι ότι οι γυναίκες εγκαταλείπουν τις φιλίες τους για τους άντρες. Είναι ότι η ευτυχία μιας γυναίκας συχνά πυροδοτεί τον φθόνο μιας άλλης. Αυτά είχα να πω, μεταξύ μας πάντα.